Καλώς ήρθατε, μια εύκολη και γρήγορη συνταγή για ένα ωραίο σπιτικό τσάι με ginger, λεμόνι και θα προσθέσουμε και μέλι. Τα υλικά μας είναι αυτά. Τα λεμονάκια μας, το ginger, το μαχαίρι μας και το μελάκι μας. Ξεκινάμε καθαρίζοντας το ginger. Αφού καθαρίσουμε το ginger, το πλένουμε καλά. Έχουμε πλύνει καλά το ginger και προχωράμε στο τρίψιμο. Στη συνέχεια βάζουμε το τριμμένο ginger μέσα σε ένα βαζάκι. Στίβουμε τα λεμόνια. Τα λεμόνια τα χρειαζόμαστε για να γεμίσουμε με χυμό λεμονιού όλο το βαζάκι μέχρι επάνω, έτσι ώστε να καλύψει το τριμμένο ginger. Στη συνέχεια σουρώνουμε το χυμό λεμονιού μέσα στο βαζάκι. Γεμίζουμε μέχρι να σκεπάσει το ginger. Τελευταίο υλικό, προσθέτουμε το μέλι. Γεια σας.